σημαντικό που είμαστε σήμερα και ξεκινάμε. 23 άτομα, για μένα είναι μεγάλη επιτυχία. Είμαστε 23 σήμερα, δεν είναι όλοι πάνω σήμερα. Ψηφίσανε κοντά στα 500 άτομα. Το δικό μας σωματείο ψήφισε για πρώτη φορά πάνω από 200 άτομα στις εκλογές. Βέβαια δεν έκανε προσώπους. Επιτυχία είχαν όλα τα σωματεία προσωπικά. Αυτό έχω πλάκα. Σήμερα έχουμε μια καλή αρχή. Δεν μπορώ να σας απαντήσω τώρα. Τα αποτελέσματα που εμείς τα αναμένουμε, έτσι μιλάμε για περίπου 2.000 θέσεις, είναι συνεχώς στο παραδείο, περιμένουμε τα αποτελέσματα. Έχουμε ήδη στείλει τη δεύτερη προσφύγηση στο Πανεπιστήμιο 524 άτομα, τώρα μιλάμε χωρίς τις θέσεις του ΑΕΠ. 524 και 1.952, 2.500 εκτός. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να ξέρετε τα οριστικά αποτελέσματα τους πίνακες πριν μπείτε στη διαδικασία να δηλώσετε την δεύτερη προκήρυξη. Όσοι δεν έχετε δηλώσει την πρώτη, όσοι δηλώσετε αλλά δεν είστε κατηγορημένοι, δηλαδή να βγουν τελικοί πίνακες. Όχι να διοριστείτε, να τοποθετηθείτε, να βγουν τελικοί πίνακες. Θα το προσπαθήσουμε και εμείς από την αιτιά μας, με το ΑΣΕΠ, θα έχετε αυτή τη γνώση και προχωράτε να δηλώσετε τη δεύτερη προκήρυξη όσο δεν είστε κατηγορημένοι. Δηλαδή, μιλάμε τώρα 2.500 θέσεις από τους περίπου 2.000 που είστε. Είναι θέσεις που είναι σε διαδικασία προκήρυξης και πλήρωσης. Ξέρω τι θα γίνει με τα υπόλοιπα παιδιά και που κάνουν τη δουλειά. Δεν είναι κάτι που μπορούμε να το πούμε αυτό τώρα. Πόσοι δεν θα έχουν και ποιοι δεν θα έχουν και αν δεν θα έχουν. Δεν μπορούμε να το πούμε τώρα. Τι θα συμβεί που δεν θα πετύχει στην προκήρυξη. Λοιπόν, να το ξεκαθαρίσουμε. Για μένα είναι πολύ σημαντικό. Λογικά. Ένας μικρός αριθμός κάποια στιγμή στο μέλλον θα το δούμε. Δεν το ξέρουμε. Δεν το ξέρουμε. Στο τέλος του έτου θα βγει η τρίτη προκήρυξη. Εγώ δεν αποκλείω δηλαδή να περάσει να υπάρξει ένα μικρό διάστημα που θα χρειαστεί κάποιοι να φύγουν και να συμμετάσχουν εδώ στην τρίτη προκήρυξη. Δεν το γνωρίζω. Γίνεται ένα συντονισμό κινήσεων ώστε να μην φτάσουμε αυτό το πράγμα να γίνει ή να μην αφορά πολλούς. Αλλά την απόλυτη υπόσχεση που λέμε ότι ούτε ένας δεν πρόκειται να μείνει εκτός ποτέ, αυτό δεν μπορούμε να το πούμε. Το μόνο που έχουμε σίγουρο είναι ότι το 90% αυτή τη στιγμή με την τρίτη προκήρυξη διεκδικεί μόνο με θέσεις που υπάρχουν. Αυτή τη στιγμή. Και υπολείπονται κι άλλες θέσεις. Αυτό είναι το μόνο δεδομένο που έχουμε. Δηλαδή, αν μιλήσουμε με αριθμούς. Από κεφαλαιονιά. Τι θα γίνει, θα έχουμε δηλαδή αναγκαστικά εσωτερική μετανάστευση από επαρχία στην Αθήνα ή από Αθήνα στην περιφέρεια, δεν και καλά, τελεία και παύλα. Αυτό ξέρετε, αν δεν έχει κάποιος, ας πούμε, θα αναγκαστεί να φύγει από την Αθήνα για την περιφέρεια ή το αντίθετο, αν δεν έχει κάποιον εκεί πέρα, θα αναγκαστεί να νοικιάσει σπίτι, θα αναγκαστεί πιθανόν να φύγει ο σύζυγός του ή η σύζυγός του από τη δουλειά του εδώ πέρα και να αναγκαστεί να βρει εκεί μια δουλειά. Καταλαβαίνετε, αυτό δημιουργεί ένα πρόβλημα, ειδικά σε όσους είναι παντρεμένοι. Νομίζω ότι αυτό πρέπει να συζητηθεί λίγο, να γίνει κάπως πιο ελαστικό. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι αυτό, να συντονίσουμε έτσι τις δύο προκήρυξεις, ώστε και αυτοί που είναι δυσαρεστημένοι και. Γιατί και αυτός που ήρθε από την Ελληνική ναι. Μπορεί να μην χαίρεται τόσο πολύ. Βέβαια, αυτό λέω. Δεν λέω μόνο για τους Αθηναίους που θα φύγουν έξω. Οπότε και αυτός θα δει τα αποτελέσματα και αν δεν του άρεσε μπορεί να συμμετάσχει στη δεύτερη. Τι άλλο μπορεί να γίνει. Δηλαδή, να το δούμε και κάπως αλλιώς. Όλοι όσοι συμμετέχουν σε έναν διαγωνισμό του ΑΣΕΠ που έχει θέσει σε όλη την Ελλάδα, δεν έχουν τελειώσει. Όλοι, δηλαδή όλοι όσοι ψάχνουν μια δουλειά, τη ψάχνουν, δεν την έχουν. Έτσι. Και υπάρχουν θέσεις όλη την Ελλάδα. Δεν έχουν το ίδιο ρίσκο, αλλά δεν φτάνει. Πόσοι είναι αυτοί που δηλώνουν μόνο στο νησί τους ή μόνο στον νομό. Δηλώνουν σε όλη την Ελλάδα και σου λέει εντάξει, θα κάτι περάσει. Δηλαδή, βάζετε μια άλλη διάσταση. Δηλαδή, τόσο πολύ ενδιαφέρετε εσείς σαν ομάδα, θέλω να πω. Δεν το πάρετε στραβά αυτό που λέω. Ό,τι ισχύει για όλους, ισχύει και για εσάς. Έτσι όπως έγιναν τα πράγματα, έγινε ένας διαγωνισμός ενιαίος και δηλώσατε σε όλη την Ελλάδα. Πώς αλλιώς θα μπορούσε να γίνει. Αμοιβές μετατάξεις μεταξύ νομαρχιών και δήμων θα μπορούν να γίνουν. Δηλαδή, αν έχει περάσει κάποιος σε ΚΕΠ Δήμου και κάποιος άλλος σε ΚΕΠ Νομαρχίας, θα μπορεί να γίνει ίδια βαθμίδας εκπαίδευσης αλλαγή μεταξύ τους. Ίδια βαθμίδας ανάμεσα σε Δήμο και σε Νομαρχία. Το οποίο δεν είναι εφικτό. Ναι, κανονικά. Νομίζω μπορείς να κρατάς τα